Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επιτέλους το καταφέραμε. Η παράσταση που θα δείτε ετοιμάζεται από πέρσι στο σχολείο μας. Καταλαβαίνετε όλοι, ελπίζω, τις δυσκολίες. Να φτιάξουμε το σενάριο, να μάθουμε τα λόγια των ρόλων, να ζωντανεύσουμε τους ρόλους, να βρούμε και να φτιάξουμε κουστούμια και σκηνικά. Εδώ αξίζουν πολλά μπράβο στην ευρηματικότητα της κυρίας Ζαχαριουδάκη. Να βρούμε τη μουσική και πολλά άλλα. Και όλα αυτά να γίνονται κάθε Κυριακή απόγευμα στην αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του σχολείου μας, σε διαλύματα και σε κενές ώρες των μαθητών και δικές μας. Τώρα βέβαια την τελευταία εβδομάδα και σε κάποιες ώρες μαθημάτων, στα οποία οι συνάδελφοι με κατανόηση μας επέτρεπαν να απασχολούμε τους μαθητές. Για όλα αυτά και για πολλά άλλα θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Πρόεδρο και τα μέλη του Ακαδημαϊκού Συμβουλίου της Πατριαρχικής Ανώτατης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Κρήτης για τη δωρεάν παραχώρηση της αίθουσας. Το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας για την κάλυψη των εξόδων βιντεοσκόπησης της παράστασης και όχι μόνο. Το κύριο Μαρί και το γιο του που μας βρήκε λύσεις την τελευταία στιγμή και μας έσωσε την παράσταση. Το Διευθυντή και το προσωπικό του Τρίτου Ειδικού Δημοτικού Σχολείου Ηρακλείου που με χαρά μας παραχώρησαν υλικό από το καταπληκτικό βεστιάριό τους. Το Διευθυντή μας, κύριο Μανώλη Καλιαβάρη, για την αμέριστη συμπαράστασή του και τις ευρηματικότατες τεχνικές λύσεις που μας πρότεινε σε κατασκευές που χρειαστήκαμε. Τις υποδιευθύντριες και τους συναδέλφους μας για την κατανόηση στην όποια αναστάτωση δημιουργήσαμε την τελευταία εβδομάδα στο σχολείο. Χρωστάμε πολλά ευχαριστώ και σε μαθητές των τμήματων Β6, Γ1, Γ3 που στα διαλύματά τους αφιέρωσαν χρόνο και μας βοήθησαν στη δημιουργία των σκηνικών και σε κάποια κουστούμια. Επίσης, την συνάδελφο Κατσαράκη Ειρήνη για το βίντεο που θα μας φτιάξει. Εδώ φταίω εγώ γιατί χάλασε το κινητό μου και δεν μπορέσαμε να δουλέψουμε πριν. Ιδιαιτέρως ευχαριστούμε και τον συνάδελφο κύριο Σταύρο Μαζονάκη που μας έδωσε την ιδέα να έρχομαι σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, καθώς επίσης και τους κυρίους Χριστόφορο Αρβανίτη και Βαγγέλη Χιωτάκη που εργάζονται σε αυτόν τον χώρο και μας βοηθούν. Τέλος, ευχαριστούμε τους κηδεμόνες και όλα τα παιδιά που συμμετέχουν και όλους εσάς βέβαια για το χρόνο, τον κόπο και τα ατέλειωτα χαμόγελα που μας χάρισαν από την καθημερινότητά τους. Θερμή παράκληση να κλείσουμε τα κινητά μας για να απολαύσουμε την παράσταση. Ευχαριστώ. Το ξέρετε το μικρό πρίγκιπα? Ναι. Ο μικρός πρίγκιπας είναι ένα μικρό αγόρι που έρχεται από ένα μακρινό πλανήτη και συνάντησε ένα συγγραφέα που είχε χαθεί με το αεροπλάνο του στην έρημο Σαχάρα. Σε αυτή τη συνάντηση, οι δύο τους έγιναν φίλοι και ήμασταν καλά ο ένας τον άλλον. Και από τον συγγραφέα μάθαμε κι εμείς για το μικρό πρίγκιπα. Και τώρα θα τα πούμε και σε εσάς. Έχουν περάσει πολλά
Πολλοί από εμάς αγάπησαμε πολύ αυτά που είναι ο μικρός πρίγκιπας. Γι' αυτό και στην παράστασή μας θα δείτε ένα, αλλά πολλούς μικρούς πρίγκιπες. Είναι γιατί νιώθουμε ότι ο μικρός πρίγκιπας θα μπορούσε να είναι ο καθένας από εμάς. Και ο καθένας από εμάς θα μπορούσε να είναι και ο συγγραφέας που μετέφερε τα λόγια του. Γι' αυτό και στα πρόσωπα των ηρώων μας αλλάζουν σε κάθε σκηνή. Γιατί τους αγαπήσαμε όλους και όλοι μαζί θέλησαμε να πούμε και τη σαφή ιστορία τους. Ελπίζουμε να απολαύσετε την παράστασή μας. Και μην ξεχνάτε, με την καρδιά βλέπει κανείς σωστά. Την ουσία δεν τη βλέπουν τα μάτια. Σας παρακαλώ, ζωγραφίστε μου Νανί. Πώς? Ζωγραφίστε μου Νανί. Μα τι γίνεται εδώ? Σας παρακαλώ, ζωγραφίστε μου Νανί. Δεν ξέρω να ζωγραφίζω. Δεν πειράζει. Ζωγράφιστε μου Νανί. Όχι, όχι, δεν θέλω ένα ελέφαντα μέσα σε ένα χώρο. Ένας βός είναι πολύ επικίνδυνος και ένας ελέφαντας πιάνει πολύ χώρο. Εκεί που ζω είναι όλα πολύ μικρά. Θέλω ένα Νανί, ζωγράφισε μου Νανί. Τούτο είναι κιόλας άρρωστο. Κάνε μου ένα άλλο. Μα αυτό δεν είναι Νανί. Είναι χρειάρι, έχει κέρατα. Τούτο είναι πολύ γέρικο. Θέλω ένα Νανί που να ζήσει πολλά χρόνια. Αυτό είναι ένα κασόνι. Το αρνί που θες είναι μέσα. Αυτό ακριβώς ήθελα. Λέει να χρειάζεται πολύ χορτάρι αυτό το αρνί. Γιατί? Γιατί ο τόπος μου είναι πολύ μικρός. Θα του φτάσει. Σου έδωσα ένα μικρούτσικο αρνάκι. Όχι, δεν έχει τόσο μικρό. Για δεις, αποκοιμήθηκε. Έτσι γνωρίστηκε ο συγγραφέας με τον μικρό πρίγκιπα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν είναι πράγμα. Είναι αεροπλάνο. Πετά. Είναι το αεροπλάνο. Τι δηλαδή, από τον ουρανό έπεσε. Ναι. Αχα, να δεις. Από ποιο πλανήτη έπεσε? Γιατί από άλλο έρχεσαι εσύ? Σωστά, αυτό το πράγμα όμως δεν μπορεί να έρθει από πολύ μακριά. Από πού είσαι μικρέ μου φίλε? Πού είναι το σπίτι σου? Πού θα πάω στα νη μου? Το καλό είναι το καστόνι που του έδωσε και θα το χρησιμεύει για σπίτι. Και δε, κι αν είσαι καλός, θα σου δώσω και ένα σκηνή να το δένεις τη μέρα. Να το δένω, άλλο και τούτο. Αν δεν το δέσεις όμως, θα πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Μα πού θες να πάρει? Οπουδήποτε. Δεν πειράζει. Είναι τόσο μικρός ο τόπος μου που δεν μπορεί να πάει πολύ μακριά. Ο συγγραφέας είχε μάθει κάτι πολύ σπουδαίο. Ο πλανήτης από όπου καταγόταν ο μικρός πρίγκιπας
δεν ήταν μεγαλύτερος από ένα σπίτι. Τον είχε ανακαλύψει ένας Τούρκος αστρονόμος, που τον ονόμασε αστεροειδή Β612. Την ανακάλυψή του ανακοίνωσε σε ένα συνέδριο αστρονομίας. Bayanlar ve baylar, günaydın ve hoş geldiniz astronomi konferansına. Yeni haberler buldum. Uzakta cennetin bahçesinde, Altair sistemi, Solar Uzak, küçük gezegen kategorisinde. İşte gezegen V612. Siktir. Αλλά κανείς δεν το πίστεψε, γιατί φορούσε βράκα και φέση. Έτσι είναι η μεγάλη. Αργότερα, ο αστρονόμος ξαναδοκίμασε να παρουσιάσει την ανακάλυψή του. Πήγε λοιπόν με ευρωπαϊκά ρούχα σε ένα διεθνές συνέδριο αστρονομίας στο Παρίσι. Bonjour, Monsieur le Président, Madame et Messieurs. Votre attention, s'il vous plaît. Après des années de recherche continue, j'ai découvert une planète minuscule avec 3 volcans. Voilà la planète. Σιγά σιγά, ο συγγραφέας μάθαινε όλο και πιο πολλά πράγματα για τον πλανήτη του μικρού πρίγκιπα. Ο ίδιος δεν έδινε από μόνος του πληροφορίες πολλές. Από τη συζήτηση μαζί του έμαθε και το δράμα με τα Baobab. Είναι αλήθεια πως τα μοιάζουν με δεντράκια. Ναι, αλήθεια. Α, χαίρομαι. Αν τα μοιάζουν με δεντράκια, θα τρώω και το Baobab. Τα Baobab είναι κάτι τέτοιο. Ψηλά σαν εκκλησίες. Θα χρειάζεται να αναπλήρω πότε πολύ έφτατες για να τα κάνε. Το πλανήτη είναι το έβγαλο να τους βάλει, τον έδω, πάνω στην άλλη. Αλλά τα Baobab είναι μικρά στην αρχή και το αρνί θα μπορούσε να το φάει. Στο πλανήτη του μικρού πρίγκιπα υπάρχουν καλά και κακά φυτά, όπως σε όλους τους πλανήτες. Οι σπόροι είναι χωμένοι στη γη. Στην αρχή βγαίνει ένα βλασταράκι. Αν είναι λουλούδι ή ένα ραπανάκι, όλα είναι καλά. Αν είναι όμως ένα Baobab, μπορεί να καταστρέψει όλο τον πλανήτη, επειδή είναι πολύ μικρός και οι ρίζες του μπορούν να τον διαλύσουν. Τώρα κατάλαβα. Και σιγά σιγά αρχίζω και καταλαβαίνω τη μικρή μελαγχολική ζωή σου. Μου αρέσουν πολύ τα βασιλέματα. Πάμε να δούμε ένα. Μα πρέπει να περιμένουμε. Να περιμένουμε τι. Να βασιλέψει ο ήλιος. Αχ, ξέχασα. Όλα νομίζω ότι βρίσκουν στον τόπο. Ο δικός μου πλανήτης είναι τόσο μικρός, που αρκεί να περπατήσεις λίγα μέτρα και μπορείς να δεις το δειλινό όποτε σου κάνει κέφι. Μια μέρα είδα τον ήλιο βασιλεύει 43 φορές. Ξέρεις, όταν είναι κανείς τόσο λυπημένος, αποζητά τέτοια βασιλέματα. Είσαι τόσο λυπημένος που με βασιλεύει 3 φορές. Αν θα μοιάζουν με δέντρακια, θα τρώω και τα λουλούδια. Ναι, ένα αρνί τρώει μικρή μπροστά του. Ακόμα και τα λουλούδια που έχουν αγκάθια. Ακόμα και αυτά. Τότε τα αγκάθια σε τι χρησιμεύουν. Τότε τα αγκάθια σε τι χρησιμεύουν. Όπου δεν ξέρω. Πρέπει να καταλάβετε πόσο πολλές δουλειές. Δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με τα λουλούδια και τα αγκάθια τους. Η βλέπω είναι και πληθυκέ. Τα αγκάθια σε τι χρησιμεύουν. Δεν ξέρω. Θα πάρουν τα λουλούδια από την κακία τους. Δεν σε πιστεύω. Τα λουλούδια είναι αθώα. Αδύναμα. Δίνουν κουράγιο στον εαυτό τους όπως μπορούν.
Νομίζω τα λουλούδια. Δεν νομίζω τίποτα. Σήκωσαν κατέβει. Δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με τα λουλούδια και τα κάθε τους. Εγώ έχω σοβαρές δουλειές. Μιλά σαν τους μεγάλους, μπερδεμένοι. Ξέρω ένα πλανήτη όπου ζει κάποιος με πρόσωπο κατακόρυφο. Ποτέ του δεν μίλησε ένα λουλούδι. Ποτέ του δεν κοίταξε ένα αστέρι. Ποτέ του δεν αγάπησε κανένα. Δεν έκανε τίποτα άλλο από τις θέσεις. Όλη μέρα παπανάει στο σπίτι. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν είναι άνθρωπος αυτός, είναι μανιτάρι. Τι είναι? Μανιτάρι. Εκατομμύρια χρόνια τώρα τα λουλούδια φτιάχνουν αγκάθια. Και τα 9 εκατομμύρια χρόνια τρώνε το λουλούδι. Και δεν σε ενδιαφέρει να καταλάβεις γιατί τα λουλούδια κουράζονται και φτιάχνουν αγκάθια. Αν εγώ ξέρω ένα λουλούδι μοναδικό στον κόσμο, που δεν υπάρχει πουθενά άλλου παρά μόνο σε ένα πλανήτη, και να ανήκω να το εξοντώσουμε μια δεκαματιά, χωρίς εσύ το πει τι κάνει. Αυτό δεν είναι σημαντικό. Αν κάποιος αγαπάει ένα λουλούδι, που δεν υπάρχει τέλειο, αυτό φτάνει για να το κάνει ψυχισμένο να το κοιτάζει. Κοιτάζει τα αστέρια και λέει μέσα. Εκεί πάνω είναι το λουλούδι. Αν όμως το αρνηθάει το λουλούδι, θα είναι σαν να έσβησε ξαφνικά όλα τα αστέρια. Ούτε αυτό λοιπόν είναι σημαντικό. Το λουλούδι που αγαπάς δεν κινδυνεύει. Θα φτιάξω μια πανοπλία για το λουλούδι σου και ένα θύμωτρο για το αρνί σου. Γρήγορα ο συγγραφέας έμαθε πολλά για αυτό το λουλούδι. Πάνω στον πλανήτη του μικρού πρίγκιπα βρισκόταν από πάντα λουλούδια απλά, με μια μόνο σειρά από πέταλα. Φύτρωναν κάποιο πρωί μέσα στα χόρτα και έσβηναν το βράδυ. Αλλά αυτό είχε φυτρώσει ένα βράδυ από ένα σπόρο φερμένο, ποιος ξέρει από πού. Είχε διαλέξει τα χρώματά του προσεκτικά. Ήταν πολύ φιλάρισκο. Ήθελε να ακτινοβολεί η ομορφιά του. Ένα πρωί, την ώρα που έβγαινε ο ήλιος, Όλες ξύπνησαν. Με συγχωρείτε. Δεν έχω ακόμα κλειστεί. Τι όμορφο που είσαι. Είδατε. Γεννήθηκα την ώρα που έβγαινε ο ήλιος. Είναι ώρα για πρόγευμα. Μήπως έχετε καλοσύνη να φροντίσετε. Δώστε μου λίγο νερό. Σας παρακαλώ. Ορίστε. Οι τίγρες με τα νύχια τους, ας κάνουν πως έχουν. Δεν έχει τίγρη στο πλανήτη μου. Αλλά κι αν είχε, οι τίγρες δεν τρώνε χόρτα. Εγώ δεν είμαι χόρτο. Συμπαθάτε με. Δεν φοβάμαι καθόλου τους τίγρες. Αλλά συχαίνομαι τα ρεύματα. Πώς σας βρίσκεται κανένα παραπάνω. Συγχαίνεται τα ρεύματα. Πήγαινα από διάκρι για να φυτώ. Μάλλον θα είναι πολύ κρυόθυμο. Το βράδυ να μου βάλετε καμία γυάλα. Κάνει πολύ κρύο εδώ που ζείτε. Το παραπάνω τι έγινε. Πήγαινε να σας το φέρω, αλλά μου μιλούσατε. με όλη την καλή του θέληση, ο μικρός πρίγκιπας άρχισε να έχει αμφιβολίες για το λουλούδι του. Δεν έπρεπε να το ακούει, έπρεπε να το βλέπει και να το μυρίζει. Έπρεπε να το κρίνει από τις πράξεις του και όχι από τα λόγια του. Αλλά ήταν πάρα πολύ μικρός για να ξέρει πώς να το αγαπήσει. Ο μικρός πρίγκιπας αποφάσισε να ταξιδέψει. Το πρωί που ήταν να φύγει, συγύρισε καλά-καλά τον πλανήτη του, καθάρισε τα ηφαίστεια που ήταν σε δράση, δεν ήθελε να γίνουν εκρήξεις κατά την απουσία του, ξερίζωσε κάποια βλαστάρια των Μπάομπαπ, πίστευε πως δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Μετά πότισε για τελευταία φορά το λουλούδι και του ερχόταν να κλάψει. Αντίο, λουλούδι. Αντίο. Ήμουν ανόητος. Σου ζητώ συγγνώμη. Κοίταξε να είσαι ευτυχισμένος. Σ' αγαπώ. Δεν το κατάλαβες ποτέ από φταίξιμο δικό μου. Αλλά δεν έχει σημασία. Κοίταξε να ζεις ευτυχισμένος. Μην στεναχωριέσαι για μένα. Δεν είμαι συναχωμένο. Μην με ξανασκεπάσεις. Το αεράκι το λόφι μου κάνει. Λουλούδι. Μα τα ζώα. Θα χρειαστεί να ανεχτώ 2-3 κάποιες. Αν θέλω να κάνω την αρμία με τις πεταλούδες. Είναι τόσο όμορφες. Ποιος άλλος θα μου κάνει επίσκεψη. Εσύ θα είσαι μακριά.
δεν ήθελε να το δει να κλαίει. Ήταν ένα λουλούδι τόσο περήφανο. Το πρωτόκολλο δεν επιτρέπει να χρησιμοποιήσει τον βασιλιά σου. Σου το απαγορεύω. No. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Έκανα μεγάλο ταξίδι. Δεν κοιμήθηκα. Τότε σε διατάζω να χρησιμοποιηθείς. Χρόνια έχουν εδώ κάποιον να χρησιμοποιείται. Δεν μπορώ πια. Τότε σε διατάζω πότε να χρησιμοποιήσει και πότε να μην χρησιμοποιήσει. Είμαι λογικός άνθρωπος. Μπορώ να καθίσω. Σε διατάζω να καθίσεις. Μεγαλειότατε, σε τι βασιλεύετε? Σε όλα. Και σε όλα τα άστρα. Σε όλα. Και τα άστρα σας υπακούν. Bien sûr, δεν δέχομαι την επιτυχία. Θα ήθελα να δω ένα λαοβασίλεμα. Κάντε μου τη χάρη. Διακάξτε το μήνα να βασιλεύσει. Το ημιβασίλεμά σου θα το έχεις όταν σύμφωνα με την κυβερνητική μου πείρα αποφασίσω ότι οι συνθήκες είναι ευνοϊκές. Πότε θα γίνει αυτό? Γύρω στις 7 και 40 θα δεις ότι και ο ίδιος με υπακούει. Δεν υπάρχει πουθενά νόημα να με δω. Θα φύγω. Γιατί θέλεις, σε κάνω κι εγώ. Τι υπουργό? Υπουργό δικαιοσύνης. Δεν υπάρχει κανείς εδώ πέρα για να δικαστεί. Τότε θα κρίνεις τον εαυτό σου. Αν δεν θέλεις να κρίνεις σωστά, είσαι πράγματι σοφός. Εγώ μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου οπουδήποτε. Δεν υπάρχει χαλόφωνο να με δω. Πάνω στο πλάνο σου υπάρχει ένας κωδικός. Μπορείς να δικάσεις αυτό. Θα το καταδικάζεις κάθε τόσο συχνά και η ζωή θα τρέμει το χέρι σου. Αφού δεν έχω άλλο, φυσικά θα του δίνεις χάρη. Εμένα δεν μου αρέσει να καταδικάσω πάνω. Προφανώς να φύγω. Το όχι, δεν καταλαβαίνεις. Πρέπει να έχω το υπηκό. Αν η μεγαλειότητά σας επιθυμεί να την υπακούσω, ας με κοιτάξει να φύγω σε ένα λεπτό. Οι συνθήκες μου φαίνονται ευνοϊκές και θα υπακούσω αμέσως. Τότε θα σε κάνω το σπίτι μου. Πολύ περίεργη και μεγάλη. Στο δεύτερο πλανήτη κατοικούσε ένας ματαιόδοξος. Επισκέψη ενός θαυμαστή. Καλημέρα. Τι άλλο το καπέλο φοράτε? Είναι για να χαιρετάω όταν με χειροκροτούν. Αλλά δυστυχώς κανένας δεν περνάει από εδώ. Α, ναι. Δεν καταλαβαίνω. Χτύπα τα χέρια σου. Αυτό είναι τι ουσιαστικό που την επίκυρο στο βασιλιά. Στα αλήθεια, με θαυμάζεις. Τι σημαίνει θαυμάζεις? Είναι να αναγνωρίζεις ότι είμαι ο πιο έδοξος, ο πιο πλούσιος, ο πιο έξυπνος και ο πιο όμορφος άνθρωπος στον πλανήτη. Μα είσαι μόνος πάνω στον πλανήτη σου. Κάνε μου μια χάρη. Θαύμασέ με οπωσδήποτε. Σε θαυμάζω. Γιατί μπορεί να είναι αυτό τόσο σημαντικό για σένα? Oh mon Dieu. Είναι γεγονός ότι είναι μεγάλη, είναι πολύ περίεργη. Η επίσκεψη στον επόμενο πλανήτη ήταν πολύ σύντομη, αλλά βύθισε το μικρό πρίγκιπα σε μελαγχολία. Τι κάνεις εκεί?
Γιατί βλέπεσαι? Είναι γεγονός. Η μεγάλη είναι πολύ παράξενη. Ο τέταρτος πλανήτης ήταν ενός επιχειρηματία. Ο άνθρωπος αυτός ήταν τόσο απασχολημένος που δεν σήκωσε κεφάλι όταν έφτασε ο μικρός πρίγκιπας. Καλημέρα. Είπα, καλημέρα. 2 και 3 κάνουν 5. 5 και 7, 12. 12 και 3, 15. Καλημέρα. 15 και 7, 22. 22 και 6, 28. Δεν έχω καιρό. 28 και 4, 32. Μας κάνουν 501.722.631. 501 τι? Εδώ είσαι ακόμα. 501. Έχω τόσο πολλά στο νου μου. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν χάνω το καιρό μου με σαχλαμάρες. 2 και 3, 5. 501 τι? 54 χρόνια που κατοικώ σε αυτό το πλανήτη, με ενόχλησαν μόνο 3 φορές. Την πρώτη, πριν από 22 χρόνια, ένας πάμπουρας είχε πέσει, ένας θεός ξέρει από πού, και ζουσούρισα στα μάτια. Από τη φασαρία έκανα λάθη στις προσθέσεις. Τη δεύτερη φορά, 11 χρόνια πριν, με πιάσαν τη ρευματισμή μου. Δεν γυμνάζομαι, βλέπεις. Δεν έχω τον καιρό. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν έχω χρόνο για άσκηση. Την τρίτη φορά. Να τώρα. Είδες, τι λέγαμε. 501 εκατομμύρια. Εκατομμύρια τι? Εκατομμύρια από εκείνα τα πραγματάκια που κρέμονται στον ουρανό. Κνίγε. Όχι, κάτι πραγματάκια που λάβουν. Τι κολαπίδες. Όχι, κάτι χρυσωμένα πραγματάκια που κάνουν τους τεμπέληδες να πλάθουν όνειρα. Αλλά εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν έχω χρόνο για όνειρα. Α, άστρα. Ακριβώς, άστρα. Και τι θα κάνεις 501 εκατομμύρια άστρα? Τι θα κάνω. Ναι, τι θα κάνεις? Τίποτα. Τα έχω δικά μου. Μου ανήκουν. Και τι σε οφείλει να έχεις δικά σου? Μα με κάνουν πλούσιο. Και τι σε οφείλει να είσαι πλούσιος? Για να αγοράζω κι άλλα στέλνω. Α, κάποιος να ανακαλύψει ποτέ κανένα. Τούτος εδώ είναι χειρότερος από το δύο μου. Πώς μπορεί κανείς να κάνει δικά του τα αστέρια? Τι πιανού είναι. Ξέρω εγώ, κανένας. Τότε είναι δικά μου. Αφού εγώ το σκέφτηκα πρώτος. Μα τι τα κάνεις? Τα διαχειρίζομαι. Θα μετρώ και τα ξαναμετρώ. Είναι μια δύσκολη δουλειά. Αλλά εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Εγώ έχω ένα φουλάρι και μπορώ να το φορέσω. Έχω ένα λουλούδι και μπορώ να το πάρω μαζί μου. Εσύ δεν μπορείς να πάρεις τα αστέρια. Μπορώ να τα βάλω στην τράπεζα. Γράφω σε ένα χαρτάκι πόσα είναι και έπειτα το πληρώνω μέσα σε ένα σιρτάρι. Και φτάνει αυτό. Ναι, εμένα μου αρκεί. Είναι γεγονός. Η μεγάλη είναι πολύ παράξενη. Ο πέμπτος πλανήτης ήταν πολύ περίεργος. Ήταν ο πιο μικρός από όλους. Ίσα που χωρούσαν πάνω του ένας φανοστάτης και ένας φανοκόρος. Δεν υπήρχαν σπίτια, ούτε κάτοικοι. Σε τι χρησιμεύε λοιπόν ο φανοκόρος? Για ποιον άραγε άναβε συνέχεια το φανοστάτη? Ο άνθρωπος αυτός είναι ίσως λίγο παράλογος, αλλά φαίνεται λιγότερο παράλογος από τον βασιλιά, τον πεκρή, τον μαζότοξο και τον επιχειρηματία. Τουλάχιστον η δουλειά του έχει κάποια νόημα. Όταν ανάβει το φανάρι του, είναι σαν να φέρνει στη ζωή ένα ακόμα αστέρι. Ωραία δουλειά του. Καλημέρα. Γιατί έσβησες το φανάρι σου? Γιατί έτσι λέει ο κανονισμός. Καλημέρα. Τι είναι κανονισμός? Σημαίνει ότι πρέπει να σβήσει το φανάρι. Καληνύχτα.
Γιατί το ξανάσβησες? Δεν καταλαβαίνω. Ο κανονισμός είναι κανονισμός. Δεν χρειάζεται να καταλαβαίνεις. Πώς να μην καταλαβαίνω? Τι να καταλάβεις, κάποτε είχε νόημα. Άναβα το φανάρι τη νύχτα, κοιμόμουν, το έσβηνα τη μέρα και μετά ξεπερασόμουν. Αλλά ο πλανήτης άρχισε να γυρίζει όλο και πιο γρήγορα. Και η μέρα κρατάει 1 λεπτό. Όση ώρα μιλάμε, πέρασαν 30 λεπτά. Δηλαδή, πέρασε 3 μήνες. Το βρήκα. Μπορείς να κάνεις τα γύρω του πλανήτη σε 3 σκελιές. Να περπατάς ώστε να βρίσκεσαι πάντα στο φως της μέρας. Η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν βοηθάει και πολύ. Το μόνο που μου αρέσει πραγματικά είναι ο ύπνος. Τότε είσαι άτυχος. Κρίμα. Ναι, κρίμα. Τούτον εδώ θα τον περιφρονούσαν όλοι οι προηγούμενοι. Εμένα όμως μου φαίνεται συμπαθητικός. Γιατί είναι ο μόνος που ασχολείται με κάτι εκτός από τον εαυτό του. Θα μπορούσα να τον κάνω φίλο. Αλλά ο πλανήτης του είναι πολύ μικρός. Δεν χωράμε κάποιοι άνθρωποι. Εκείνο που δεν τολμούσε να ομολογήσει στον εαυτό του ήταν πως λυπόταν που άφηνε αυτόν τον ευλογημένο πλανήτη με τα 1440 ηλιοβασιλέματα το 24ωρο. Ο έκτος πλανήτης ήταν 10 φορές πιο μεγάλος από τον προηγούμενο. Τον κατοικούσε ένας κύριος που έγραφε τεράστια βιβλία. Δεν πες, ένας εξερευνητής. Από πού έρχεσαι? Τι είναι αυτό το χοντρό βιβλίο? Τι κάνετε εδώ? Είμαι γεωγράφος. Τι θα πει γεωγράφος? Είναι ένας σοφός που ξέρει που βρίσκονται οι θάλασσες, τα ποτάμια, οι πολιτείες, τα βουνά και οι έλληνες. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ωραίες οι γνώσεις σας. Μήπως έχει ωκεανούς? Δεν μπορώ να το ξέρω. Και βουνά? Δεν μπορώ να το ξέρω. Πόλεις, ποτάμια? Ούτε αυτό μπορώ να το ξέρω. Αφού είστε γεωγράφος. Ακριβώς. Αλλά δεν είμαι εξερευνητής. Δεν είναι δουλειά του γεωγράφου να βγαίνει, να μετρά τις πολιτείες, τα βουνά, τα ποτάμια. Ο γεωγράφος δεν αφήνει ποτέ το γραφείο του. Εκεί δέχεται τους εξερευνητές, τους κάνει ερωτήσεις και σημειώνει όσα του λένε. Και έπειτα τους βάζει να κάνουν έρευνα για το ποιόν του εξερευνητή. Και γιατί το κάνει αυτό? Γιατί εάν κάποιος εξερευνητής πει ψέματα, θα γίνουν λάθη στα βιβλία της γεωγραφίας. Και έπειτα οι μεθυσμένοι το βλέπουν διπλά. Και αν σημειώσει ο εξερευνητής 2 βουνά εκεί που υπάρχει ένα, εγώ ξέρω το πεκρί που δεν θα έκανε για εξερευνητής. Βλέπεις, απαιτούμε λοιπόν από τους εξερευνητές να παρουσιάζουν αποδείξεις. Παραδείγματος χάρη, από τα βουνά να φέρνουν μεγάλες πέτρες. Εσύ, έρχεσαι από μακριά. Είσαι μικρός εξερευνητής. Μπορείς να μου περιγράψεις τον πλανήτη σου? Ο πλανήτης μου είναι πολύ μικρός. Έχει 3 ηφαίστεια, 2 ενεργά και 1 σεισμένο. Α, και 1 λουλούδι. Τα λουλούδια δεν τα γράφουν. Γιατί, αυτό είναι το πιο όμορφο. Οι γεωγραφίες είναι πολύτιμα βιβλία. Δεν υπάρχει περίπτωση ένα βουνό να αλλάξει θέση. Εμείς γράφουμε για πράγματα αιώνια. Και τα λουλούδια είναι εφήμερα. Αλλά τι πάει να πει εφήμερο? Είναι εκείνο που κινδυνεύει να χαθεί. Το λουλούδι που κινδυνεύει να χαθεί. Βεβαιότατα. Αλήθεια. Έχει μόνο 4 κάτι για να προστατεύσει τον εαυτό του. Και εγώ το άφησα μόνο του. Ποιο πλανήτη με συμβουλεύετε να σκεφτώ? Τον πλανήτη Γη. Έχει πολύ καλή φήμη. Ο έβδομος πλανήτης ήταν η Γη. Η Γη δεν είναι κανένας πλανήτης του σωρού. Λογαριάζουν πως έχει 111 βασιλιάδες, 7.000 ζωγράφους, 900.000 επιχειρηματίες, 7,5 εκατομμύρια μπεκρίδες, 311 εκατομμύρια ματαιόδοξους, πάνω κάτω δηλαδή 2 δισεκατομμύρια μεγάλους. Πριν ανακαλυφθεί ο ηλεκτρισμός, έπρεπε να συντηρούν πάνω στην έκταση των 6 υπήρων
μια πραγματική στρατιά από 462.511 φανοκόρους. Υπάρχει κίνδυνος να σας δώσω μια λαθεμένη εντύπωση. Οι άνθρωποι πιάνουν πολύ λίγο χώρο πάνω στη γη. Οι μεγάλοι βέβαια δεν θα σας πιστέψουν, φαντάζονται πως πιάνουν πολύ τόπο. Μα δεν υπάρχει κανείς εδώ. Φοβάμαι, μήπως έκανα λάθος και είδα σε λάθος πλανήτη. Γεια σου. Καλησπέρα. Σε ποιο πλανήτη έχω πέσει? Στη γη. Στην Αφρική. Και δεν υπάρχει κανείς εδώ στη γη. Εδώ είναι έρημος. Στις ερήμους. Δεν υπάρχει κανείς. Η γη όμως είναι τεράστια. Αναρωτιέμαι, αν τα στεγεία φωτίγια και να βρει, η μέρα πεθαίνει στο δικό μου. Γιατί το πλανήτη είναι από πάνω μου. Τόσο μακριά της. Είναι όμορφος. Τι ήρθες να κάνεις εδώ? Έχω στεναχώριες, να είναι λουλούδι. Πού είναι οι άνθρωποι? Βλέπω μοναξιά μου στην πινέλη. Μα και ανάμεσα στους ανθρώπους, πάλι νιώθεις μοναξιά. Τι περίεργο ζώο που είσαι. Λιγνό, σαν δάχτυλο. Μα έχω περισσότερη δύναμη και από το δάχτυλο ενός βασιλιά. Δεν έχεις καν πόδια, δεν μπορείς να ταξιδέψεις. Μπορώ να σε πάω μακριά. Όχι να αγγίξω. Το στέλνω πίσω από εκεί που βγήκε. Εσύ όμως είσαι αγνός. Έχεις από μακριά. Μπορώ κάποια μέρα να σε βοηθήσω να σταγίσεις τον πρόβλημα σου. Μπορώ. Ύστερα από αυτό, ο μικρός πρίγκιπας ανέβηκε σε ένα ψηλό βουνό. Τα μόνα βουνά που είχε γνωρίσει ήταν τα 3 μικρά ηφαίστεια του πλανήτη του που του έρχονταν ως το γόνατο. Όσο ψηλό βουνό, θα μπορέσω να δω όλο τον κόσμο. Τι παράξενο, μόνο μητερές κορυφές και βράχοι μπορούν να το δεις. Καλημέρα! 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 Ποιοι είσαστε? Ποιοι είσαστε? Ποιοι είσαστε? Γίνετε φίλοι μου, είμαι μόνος. Είμαι μόνος! Είμαι μόνος! Τι περίεργος είναι ο πλανήτης. Ξερός, μητερός και ονειρός. Και οι άνθρωποι δεν έχουν φαντασία. Σαν να λένε ό,τι σου λες. Στον τόπο μου είχα ένα λουλούδι. Πάντα μιλούσα πρώτο. Έτυχε όμως, μετά από πολύ περπάτημα μέσα σε άμμο, βράχους και χιόνια, να ανακαλύψει ένα δρόμο. Και οι δρόμοι πάνε όλοι στους ανθρώπους. Καλημέρα. Καλημέρα. Είστε εσείς? Είμαστε τριαντάφυλλα. Ξέρω και όλα τα τριαντάφυλλα. Αλλά μου είχε πει πως είναι μοναδικό στον κόσμο. Και να, βλέπω δεκάδες από εσάς. Μέσα σε ένα κλίπο. Εμείς δεν είμαστε μοναδικά, αλλά δεν είμαστε λιγότερο όμορφα. Τα κακοφωνάτα πολύ στέλνουν με αυτό. Έρχεται στη φυτά και σε κάνει τους καθένας. Εγώ θα πρέπει να κάνω το συντονίζω, γιατί αλλιώς θα φιλοξενήσω να κάνω. Γιατί είσαι λυπημένος? Μα γιατί είσαι λυπημένος? Νόμιζα πως ήμουν πλούσιος, γιατί είχα ένα λουλούδι μοναδικό στον κόσμο. Και να που δεν έχω παραμείνει στην Ελλάδα. Είναι πιο όμορφο το λουλούδι από εμάς. Μήπως μυρίζει πιο ωραία? Μήπως έχει πιο πολλά φύλλα? Αυτό το λουλούδι και ο μικρός πλανήτης είναι άπειρο στον κόσμο. Αυτά δεν με κάνουν κανένας που κάνει τραγουδί. Οι άνθρωποι είναι μεγάλες κολάσεις. Έχουν κουφάκια και είναι γάνα.
Επιτρέπουν όμως και κότες. Αυτό είναι το μόνο καλό. Κότες, λέτε. Όχι, γυρεύω θύριξη. Τι πάνε να πει εξημερώσει. Σημαίνει να δημιουργείς δεσμούς. Να δημιουργείς δεσμούς. Για μένα, είσαι ένα αγοράκι. Όλο με χιλιάδες άλλα αγοράκια. Εγώ για σένα είμαι μια λεπούδα. Όλο με χιλιάδες άλλες αλεπούδες. Αν όμως με ξημερώσεις, θα έχω ένα και του άλλου. Για μένα, είσαι μοναδικός στον κόσμο. Για σένα, εγώ θα μοναδική στον κόσμο. Αρχίζω να καταλαβαίνω. Ξέρω λουλούδι. Νομίζω πως με ξημέρωσε. Πολύ πιθανόν. Βλέπει κανείς την γη τόσο περίεργα πράγματα. Όχι, δεν είναι πάνω στην γη. Πάμε σε άλλο πλανήτη. Ναι. Έχει λίγο σε αυτό το πλανήτη. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και κότες. Τίποτα δεν είναι μονότονο. Αν με ξημερώσεις, η ζωή μου θα είναι ηλιόλουστη. Τα βήματά σου θα είναι διαφορετικά. Τα άλλα βήματα να κάνουν χώρο κατά τη γη. Τα δικά σου, σαν μουσική, θα με κάνουν να βγαίνω από τη φωλιά μου. Σε παρακαλώ, εξημέρωσέ με. Θέλω βέβαια. Αλλά δεν με παίρνει καιρό. Έχω τόσο χρόνο να γνωρίσω. Και φίλους να κάνω. Κανείς δεν γνωρίζει παρά μόνο τα πράγματα που ξημερώνουν. Οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει την ζωή. Δεν έχουν πια καιρό. Όλοι τα αγοράζουν έτοιμα στα εμπορικά. Καθώς όμως δεν υπάρχουν εμπορικά που πουλάνε φίλους. Οι άνθρωποι δεν έχουν πια φίλους. Αν θέλεις ένα φίλο, εξημέρωσέ με. Τι πρέπει να κάνω. Υπομονή. Κάθε μέρα να έρθει, κάθε Σάββατο και ποτάμι. Καλύτερα έρχεσαι την ίδια ώρα. Δεν θα ξέρω πότε να σε περνάει. Τους μέρες. Αν όμως έρχεσαι, όποτε αλλάζει, δεν θα ξέρω τι ώρα θα χωρέσει τα χαρτιά μου και τα δουλειά μου. Έτσι για κάποιες μέρες, ο μικρός πρίγκιπας επισκεπτόταν την Αλεπού. Και όταν κόντευε η ώρα που θα χωρίζανε, Αχ, θα κλάψω. Εσύ φταίς να ξημερώσει. Ναι, σωστά. Και τι κέρδισες. Κέρδισα ένα κουτρίνο. Αντίο. Πρέπει να φύγω. Αντίο. Να το μυστικό μου. Είναι πολύ απλό. Μόνο την καρδιά βλέπεις καλά. Την ουσία δεν τη βλέπεις. Την ουσία δεν τη βλέπω μόνο. Την ουσία δεν τη βλέπω. Ο καιρός που έχασε για 30 φιλόσοφοι δεν έχει τόση σημασία. Ο καιρός πέρασε για την τριαντάφυλλο. Ο καιρός πέρασε για την τριαντάφυλλο. Οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει την αλήθεια. Εσύ όμως δεν πρέπει να την ξεχάσεις. Από εδώ και μπρος θα σε πάτε υπέροχος για εκείνο που έχεις εξημερώσει. Είσαι υπέροχος για το τριαντάφυλλό σου. Είμαι υπέροχος για την τριαντάφυλλο. Είμαι υπέροχος για την τριαντάφυλλο. μετά από 8 μέρες στην έρημο, το αεροπλάνο δεν έλεγε να φτιαχτεί. Ο συγγραφέας είχε αρχίσει να ανησυχεί σοβαρά. Έχουν περάσει 8 ημέρες και ακόμα δεν περιορθώσει το αεροπλάνο μου. Δεν έχω πια νερό να πιω. Πόσο θα ήθελα να πάω με το πάσο μου σε μια δροσερή πηγή. Η φίλη μου Αλεπού. Μικρούλη μου, η Αλεπού δεν έχει καμία δουλειά εδώ πέρα. Μα γιατί? Γιατί πεθαίνω από τη δίψα. Είναι ωραίο να έχεις φίλους. Δεν καταλαβαίνεις πόσο μεγάλος είναι ο κίνδυνος. Δεν πεινάς, δεν διψάς. Εγώ διψώ. Έλα ψάξουμε για καμιά. Πού να βρεθεί τώρα τέτοιο πράγμα στην έρημο. Έλα, ας προσπαθήσουμε. Μετά από πολλές ώρες, βρήκαν ένα πηγάδι. Δεν ήταν σαν τα πηγάδια της ερήμου, έμοιαζε με το πηγάδι ενός χωριού. Άσε με μένα, ο κουβάς είναι βαρύς. Δεν είναι κόκκινο, σε γιατί. Οι άνθρωποι του τόπου καλλιεργούν χιλιάδες τριαντάφυλλα μέσα σε ένα κύκλο. Κι όμως δεν βρίσκουν μέσα τους αυτό που ψάχνουν. Ενώ αυτό μπορεί να βρεθεί σε ένα τριαντάφυλλο ή σε λίγο νερό.
αλλά τα μάτια είναι τυφλά. Πρέπει να γυρεύονται την καρδιά σου. Έχεις βάλει στο νου σου σχέδια που δεν ξέρω. Ξέρεις, όταν ήμουν στη γη, άκουγα την χρόνος. Εδώ κάθομαι έτσι. Ώστε δεν ήταν τυχαίο που τριγυρούσε ένα μονάχος. Έστειλε στο μέσο που της παίζει. Τώρα, πρέπει να γυρίσει το αεροπλάνο σου για να σου βγεις από το δίπλα. Εγώ θα σε περιμένω εδώ. Έλα πάλι αύριο βράδυ. Κινδυνεύεις να κλάψεις αν μην θες να σε ξημερώσουν. Ναι, αυτή η μέρα. Ο τόπος όμως δεν είναι αυτός. Φυσικά, τα δύσκολα ξεκινάνε, τα χνάρια μου στον άμμο. Δεν έχεις πρέπει να με περιμένεις. Θα έρθω απόψε τη νύχτα. Το δηλητήριό σου είναι καλό. Είσαι σίγουρος ότι δεν με κάνεις να φέρει και πολλή ώρα. Τώρα φύγε, θέλω να κατέβω. Τι κάνεις πάλι, με τα φίδια μιλάς τώρα. Είμαι ευχαριστημένος που έχεις τη μηχανή σου. Τώρα θα μπορείς να γυρίσεις και εσύ στον τόπο σου. Πώς το ξέρεις αυτό. Και εγώ σήμερα γύρισα στον τόπο. Θα είναι πιο μακριά και πιο δύσκολο ταξίδι. Δεν είστε, έχω και το φίλο μου και τα πασόντα. Γιώργη μου, θέλω να ακούσω πάλι το γύρισμα. Το πιο σπουδαίο είναι εκείνο που δεν βλέπω. Φυσικά. Την νύχτα, με κοιτάς αστέρι. Εγώ δεν μπορώ να σου δείξω το δικό μου, γιατί είναι ένα μέσα σε όλο το αστέρι. Αλλά ίσως να είναι καλύτερα για σένα. Γιατί όταν το κοιτάζεις, όλοι θα είναι φίλοι σου. Αν εσύ κατοικείς σε ένα προφάκι που χαμογελάς, θα είναι σαν να μου χαμογελούν όλα τα αστέρια. Ο συγγραφέας κατάφερε να επιδιορθώσει το αεροπλάνο του και να επιστρέψει στην πατρίδα του. Οι φίλοι του χάρηκαν που τον είδαν. Εκείνος όμως ήταν πολύ λυπημένος. Από τότε πέρασαν χρόνια και τώρα έχει παρηγορηθεί λιγάκι. Κοιτάζει τα αστέρια και αναρωτιέται. Τι να έγινε στο πλανήτη του μικρού του φίλου? Για σας που αγαπάτε το μικρό πρίγκιπα όπως και εμείς τον αγαπήσαμε, τίποτα δεν είναι στη θέση του αν κάπου άγνωστο που, σε ένα μέρος που δεν ξέρουμε, ένα αρνί που δεν ξέρουμε, έφαγε ή όχι ένα τριαντάφυλλο. Κοιτάξτε τον ουρανό. Αναρωτηθείτε. Το αρνί έφαγε ή όχι το λουλούδι. Και θα δείτε πως όλα αλλάζουν. Και κανένας μεγάλος δεν θα καταλάβει ποτέ πως αυτό έχει τόσο πολύ σημασία. Γιατί μόνο με την καρδιά βλέπεις καθαρά. Την ουσία δεν τη βλέπουν τα μάτια. Το τραγούδι της ερήμου που θα
μικρή διακοπή. Εκ μέρους των μαθητών της θεατρικής ομάδας του Πρώτου Γυμνασίου Ηρακλείου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την υποστήριξή σας. Όμως, ανάμεσα σε όλους εσάς ξεχώρισαν οι 3 καταπληκτικές καθηγήτριές μας που αφιέρωσαν τον προσωπικό τους χρόνο και όλη την αγάπη και την αφοσίωσή τους για να καταφέρουμε να είμαστε σήμερα εδώ. Και τώρα, με μεγάλη χαρά, θα τους προσφέρουμε αυτά τα μικρά δώρα για να τους δείξουμε πόσο τις εκτιμάμε και για να θυμούνται για πάντα το μικρό πρίγκιπα που κάποτε έφεραν στη ζωή. Thank you.